Γιατί πρέπει να πεθάνεις? Θα τη σκοτώσω τη μόρφη! Γιατί θα πεθάνει! Ποιος είσαι? Το γιο της. Τι θες να κάνεις το γιο της? Το γιο της θα σκοτώσω! Γιατί θες να τη σκοτώσεις? Πολύ! Ποιος είσαι μέσα της? Φύγε! Ποιος είσαι? Φύγε! Θα τη δω! Ποιος είσαι? Γιατί ήρθες? Γιατί ήρθα? Ήρθα για να σε συλλάβω. Αυτή! Με περίμενε αυτή. Αλλά εσύ δεν με περίμενες, πονηρέ. Έχασα τη δύναμη μου. Έχασες τη δύναμή σου. Με κοιτάς. Με κοιτάς. Τι δύναμη έχεις? Τώρα δεν έχω. Ναι. Τι της έχεις κάνει, ανέφερε? Να πλανάω. Να πλανάς. Γιατί? Γιατί τους πλανάς τους άντρες, τι θες να καταφέρεις? Θα τη διασύρω. Να τη διασύρεις. Θα τη διασύρω. Πώς μπήκες μέσα της, πώς μπήκες? Γιατί με μισείς? Γιατί? Γιατί μας μισείς? Κάθε φορά που με πιάνεις. Ωραία. Τι της έχεις κάνει στο σώμα της? Την κατάστρεψε. Την κατάστρεψες? Να θέλει να πεθάνει. Την έκανες να Να αυτοκτονήσει. Να Να πάει στη χώρα. Για να πάει στην κόρη σου. Και πώς μπήκες μέσα της, πονηρέ? Πώς μπήκες μέσα της? Σφίδια. Πολλά φίδια. Πολλά φίδια. Πού τα βρήκες τα φίδια? Έχω πολλά. Έχεις πολλά. Στο όνομα της ζώμης του, ήρθε η ώρα να φύγεις. Στο όνομα της ζώμης του. Έξω! Άσε να. Έχει φύγει. Τι κοιτάμε. Έξω! Έξω. Πάρ' τα χέρια σου. Έξω στο όνομα της ζώμης του. Έξω! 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 Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστώ, Κύριε. Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Τι κάνεις, αδελφούλα μας? Είμαι καλά. Θυμάσαι τι έλεγες εδώ πέρα? Όχι. Ήθελες να με σκοτώσεις, λες? Σας περιμένουμε. Ήθελες να με εκπαιδευτείς. Με μισείς, έλεγες, με μισείς, θες να με βλέπεις. Περιμένουμε. Δεν θυμάσαι πότε τα λέγεις αυτά. Λοιπόν, αυτό το ακάθαρτο πνεύμα που σε βασάνιζε, ο Κύριος Ιησούς Χριστός το έχει βγάλει, είστε ελεύθεροι. Εσείς είστε ο σύζυγος. Ο Κύριος έχει ελευθερώσει τη γυναίκα σας, είναι ελεύθερη. Και ποτέ να μην τη τιμήσετε αυτή τη μέρα, εντάξει. Είστε ελεύθεροι. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Ιησού.